τώρα, χθες θα δούμε το παιχνίδι. Παίζω πάνω. Έχω και κάτι που με ευχαριστεί. Τώρα ποδόσφαιρο δεν μπορώ. Γιατί όχι? Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Πήγαινα και παίζω ξύλο γενικού στο γύμνο. Κάνω δύο αθλήματα, παρακολουθώ ποδόσφαιρο και κάνω. Άμα κάνει λεφτά θα σε υιοθετούσα. Τι να κάνεις, βάρωσα. Μ' αρέσει εσύ για βάρος. Σ' αγαπάω πολύ εσένα, το ξέρεις. Βάρωσε με εδώ, λένε όλοι να βγουν φόρα που τα ακόμα. Όλοι, εγώ δεν είμαι όλοι. Και μόλις μου λέει που άλλος ανοίγει η καρδιά, όχι. Εγώ είμαι ανάποδος. Πάλι, Εγώ είμαι ανάποδος. Παναγιά μου. Παναγιώτη, για φτιάξουμε. Για φτιάξουμε. Λέω ότι Παναγιώτη, επειδή είναι και Αμερικάνος, κάθε θα σκεπάσουν το μυαλό του παραπάνω, μαϊμούδια. Στην Κύπρο, Ναι. 25.000 στην Αθήνα. Και σου λέει 10.000 στο μόσπισμα, κανονικά. Καλά μας κάνουν. Γάμο τους. Εσύ είστε αντιπαλοί, εσύ Κάτι σεξ το έχεις στην Aitor. Όταν βγάλεις να τα πάνε. Κάτσε λίγο, τώρα που σκόθηκα όρθιος για τα φτιάξουμε όλα. Κάτε μαζευτούμε έτσι. Να σου πω, αφού μαλακιζόμαστε.